Με βλέπετε στις οθόνες σας? Όχι, ούτε με ακούτε πιθανά. Καλημέρα σε όλους από την ομάδα της L-Translations. Ονομάζομαι Φραντζισκάκη Μάγια και είμαι Project Coordinator στην L-Translations. Πρωτού ξεκινήσουμε, επιβεβαίωστε μου αν είναι εύκολο ότι έχετε εικόνα, ότι βλέπετε δηλαδή την οθόνη και ότι με ακούτε σωστά. Για να ξεκινήσουμε. Σας ζητώ συγγνώμη για την καθυστέρηση, υπήρξε ένα τεχνικό ζήτημα το οποίο όμως έχει επιληθεί, οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε κανονικά το δωρεάν webinar που ήταν προγραμματισμένο για σήμερα. Σήμερα λοιπόν θα συζητήσουμε πώς μπορούμε να συντάξουμε ή να ενημερώσουμε σωστά το βιογραφικό μας σημείωμα, καθώς και το πώς μπορούμε να προετοιμαστούμε σωστά για μια συνέντευξη εργασίας. Και τα δύο πάρα πολύ βασικά πράγματα κατά τη σημερινή εποχή. Το πρώτο λοιπόν πράγμα για το οποίο θα μιλήσουμε είναι τα βιογραφικά σημειώματα, τα γνωστά CVs, τα οποία ουσιαστικά έχουν ποικίλους τρόπους κατά τους οποίους μπορούν να συνταχθούν. Εμείς λοιπόν θα δούμε πώς μπορούμε να συντάξουμε ένα βιογραφικό είτε χρησιμοποιώντας κάποιο template, κάποιο προϋπάρχον template, είτε χρησιμοποιώντας τη δημιουργική μας σκέψη και τη φαντασία μας, καθώς και συγχωρήστε με μισό λεπτάκι. Ωραία. Καθώς και το πώς μπορούμε να προετοιμαστούμε για κάποιες βασικές ερωτήσεις, για κάποια βασικά point, τα οποία θα μπορούμε να περιμένουμε, να αναμένουμε σε κάθε συνέντευξη επαγγελματικής φύσεως. Για δώστε μου μισό λεπτάκι. Δεν με βλέπετε, με ακούτε ούτε με ακούτε. Δώστε μου μισό λεπτάκι γιατί νομίζω ότι υπάρχει ακόμα ένα τεχνικό ζήτημα. Δώστε μου ένα λεπτάκι και επανέρχομαι. Με συγχωρείτε για αυτή τη μικρή διακοπή. Νομίζω τώρα έχουμε συνδεθεί σωστά. Εξαιρετικά. Να συνεχίσουμε λοιπόν από εκεί που είχαμε μείνει και είχαμε μείνει στο πώς μπορούμε να θα δούμε τρόπους για το πώς μπορούμε να συντάξουμε ή να ενημερώσουμε σωστά το βιογραφικό μας σημείωμα. Οι περισσότεροι από εμάς, όσον αφορά το βιογραφικό σημείωμα, γνωρίζουμε το template της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το γνωστό Europass, το οποίο είναι μια πολύ εύκολη και χρήσιμη λύση γιατί
προσφέρει μια πολύ σταθερή δομή, την οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να συμπληρώσουμε τις απαιτούμενες πληροφορίες. Κάτι το οποίο μας επιτρέπει να δομήσουμε σωστά το βιογραφικό μας, να οργανώσουμε σωστά τη ροή της πληροφορίας στο βιογραφικό και έτσι να έχουμε εύκολα και γρήγορα ένα πολύ σωστό βιογραφικό. Είναι λοιπόν μία από τις λύσεις. Δεύτερη λύση, για όσους θέλουν να ξεφύγουν από το πολύ αυστηρά δομημένο πρότυπο της Europass, είναι να χρησιμοποιήσουμε διαφορετικά template για βιογραφικά, όπως αυτά που παρέχονται στην πλατφόρμα HLOOM, παραδείγματος χάρη, τα οποία δίνουν λίγο περισσότερο χρώμα, λίγη ποικιλία στις γραμματοσειρές, δίνουν πάλι μια σταθερή δομή, την οποία μπορείτε να αξιοποιήσετε για να οργανώσετε την πληροφορία, αλλά το κάνουν με έναν πιο fun τρόπο. Και υπάρχει πάντα και η τρίτη επιλογή, που είναι το να χρησιμοποιήσουμε τη δική μας φαντασία και να δημιουργήσουμε το δικό μας βιογραφικό από το μηδέν. Αυτό έχει πλεονεκτήματα, έχει και μειονεκτήματα. Ένα από τα βασικά πλεονεκτήματα είναι το ότι εμείς οι ίδιοι γνωρίζουμε ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά, τα δυνατά στοιχεία του βιογραφικού μας, οπότε το να ξεφύγουμε από μια σταθερή δομή και να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε, να συντάξουμε εμείς το βιογραφικό μας, θα μας δώσει την ευκαιρία να τα αναδείξουμε όσο το δυνατόν περισσότερο. Το μειονέκτημα σε αυτό βέβαια είναι ότι πολλές φορές χανόμαστε λίγο στη μετάφραση. Δηλαδή, επειδή ακριβώς θέλουμε να βάλουμε όλη την πληροφορία, όλη την προϋπηρεσία μας, όλες τις δεξιότητές μας, ό,τι θεωρούμε εμείς δυνατό χαρακτηριστικό για εμάς σε ένα βιογραφικό, το οποίο δεν έχει σταθερή δομή εξ αρχής, γιατί το συντάσσουμε εμείς, είναι πάρα πολύ εύκολο να χαθεί η ροή της πληροφορίας. Οπότε, ο recruiter ο οποίος θα λάβει το βιογραφικό στα χέρια του, να μην ξέρει πού ακριβώς πρέπει να εστιάσει για να δει την πληροφορία, να βρει την πληροφορία που ψάχνει. Επίσης, υπάρχει η πιθανότητα πάρα πολλές φορές να πούμε περισσότερα πράγματα από αυτά που χρειάζονται. Πάμε λοιπόν να δούμε πιο αναλυτικά αυτά τα πράγματα. Όσον αφορά λοιπόν την χρήση των template, είπαμε ότι τα βασικά και σίγουρα πλεονεκτήματα είναι ότι... είναι ότι μας δίνουν έτοιμη δομή. Ξέρουμε πού θα πρέπει να συμπληρώσουμε τα στοιχεία για την εκπαίδευσή μας, ξέρουμε πού θα πρέπει να συμπληρώσουμε τα στοιχεία για την προϋπηρεσία μας, έχει πολύ αναλυτική δομή όσον αφορά τις γλώσσες τις οποίες γνωρίζουμε και τα επίπεδα γλωσσομάθειας και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν είναι ένα template το οποίο το κατεβάζουμε, το συμπληρώνουμε πολύ εύκολα, το ενημερώνουμε πολύ εύκολα. Ακριβώς γιατί πάλι ξέρουμε πού πρέπει να πάμε για να συμπληρώσουμε το νέο στοιχείο. Αυτό διευκολύνει και πάρα πολύ τους recruiters, οι οποίοι λαμβάνοντας ένα βιογραφικό template, παραδείγματος χάρη το Europass, ξέρουν ήδη από πριν πού πρέπει να εστιάσουν για να δουν την πληροφορία που θέλουν. Τα μειονεκτήματα είναι ακριβώς ότι αυτή η πολύ σταθερή δομή, σε πάρα πολλές περιπτώσεις, δεν μας αφήνει το περιθώριο να παρουσιάσουμε τα δυνατά μας χαρτιά. Ακριβώς λοιπόν, όσο πιο αυστηρά δομημένο είναι κάτι, όσο καλούμαστε να ακολουθήσουμε συγκεκριμένους κανόνες για τη συμπλήρωση του βιογραφικού, τόσο χάνεται η δυνατότητα του να μπορέσουμε να κάνουμε highlight, ουσιαστικά να τονίσουμε τα δυνατά μας χαρακτηριστικά. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να πλοηγηθούμε μέσα σε όλο αυτό τον χαοτικό κόσμο της προετοιμασίας ενός βιογραφικού και τι θα πρέπει πάντα να έχουμε κατά νου. Πρώτον, ένα μακροσκελές βιογραφικό, ένα βιογραφικό το οποίο εκτείνεται σε 4, 5, 6, 8 σελίδες, σίγουρα δεν είναι το επιθυμητό. Και αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι εάν έχετε την προϋπηρεσία για να το καλύψετε ή τις δεξιότητες ή όλα τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά θα πρέπει να τα περιορίσετε, ωστόσο θα πρέπει να διαμορφώνετε κάθε φορά το βιογραφικό σας με βάση τη θέση εργασίας για την οποία κάνετε αίτηση. Εάν παραδείγματος χάρη εγώ έχω ένα βιογραφικό το οποίο έχω εκτενή προϋπηρεσία ως καθηγήτρια, αλλά έχω και εκτενή προϋπηρεσία στον κόσμο των πωλήσεων και κάνω μία αίτηση για μία θέση η οποία αφορά μία εταιρεία, είναι σαφές ότι θα δώσω έμφαση πιο πολύ στο κομμάτι το εμπορικό. Αντίστοιχα λοιπόν, πάντα εμείς στο μυαλό μας θα έχουμε όλη την πληροφορία που μας αφορά, αλλά το βιογραφικό μας κάθε φορά θα πρέπει να προσαρμόζεται σύμφωνα με τη θέση για την οποία κάνουμε αίτηση. Για να περιλάβουμε την πληροφορία την οποία τους αφορά, την πληροφορία την οποία θέλουν να δουν στο βιογραφικό και αυτή η πληροφορία να μην χαθεί μέσα σε έναν τεράστιο όγκο σελίδων και λέξεων. Οπότε θα πρέπει να είναι πάρα πολύ εύκολο ο recruiter ο οποίος θα λάβει το βιογραφικό στα χέρια του και έχετε πάντα στο μυαλό σας ότι ένα άτομο το οποίο βρίσκεται σε μια θέση που θα κληθεί να εξετάσει βιογραφικά δεν θα αφιερώσει πάνω από 5 λεπτά σε κάθε βιογραφικό. Οπότε θέλετε ένα βιογραφικό το οποίο θα είναι σύντομο, θα είναι ενδιαφέρον και θα τονίζονται όλες οι σωστές πληροφορίες με την πρώτη ματιά. Οπότε, κανόνας πρώτος κατ' εμέ, μην έχετε ένα βιογραφικό το οποίο θα στέλνετε παντού.
να προσαρμόζετε κάθε φορά το βιογραφικό ανάλογα με τη θέση την οποία θέλετε να πάρετε. Το δεύτερο και πολύ πολύ βασικό όσον αφορά τα βιογραφικά είναι οι εικόνες. Γενικά είναι θεμιτό και προτιμητέο να χρησιμοποιείτε, να βάζετε εικόνες φωτογραφίες στα βιογραφικά σας. Είναι δηλαδή ένα επιπλέον χαρακτηριστικό το οποίο θα κάνει το βιογραφικό σας να ξεχωρίσει, διότι όταν ο recruiter θα συνδέσει το πρόσωπο που βλέπει με την πληροφορία που διαβάζει, θα είναι πιο πιθανό αυτό να μείνει στο μυαλό του και να επανέλθει σε αυτό το βιογραφικό. Αν έχει απλά πάρα πολλά βιογραφικά τα οποία έχουν ναι μεν πληροφορία, αλλά καμία εικόνα, καμία φωτογραφία, δεν υπάρχει δηλαδή σύνδεση μεταξύ πληροφορίας και προσώπου, είναι πάρα πολύ εύκολο η πληροφορία αυτή να ξεχαστεί. Οπότε είναι καλή επιλογή το να χρησιμοποιήσουμε φωτογραφίες στα βιογραφικά. Έχετε όμως πάντα υπόψη ότι η φωτογραφία αυτή θα πρέπει να πληρεί κάποια κριτήρια. Όχι δηλαδή φωτογραφίες που χρησιμοποιούμε στα κοινωνικά μέσα δικτύωσης, θα πρέπει να είναι λίγο πιο επαγγελματική φωτογραφία, θα πρέπει να υπάρχει ένα ουδέτερο background, θα πρέπει να είμαστε λίγο πιο, όχι απαραίτητα σοβαροί, δεν είναι ο σκοπός να φανούμε βλοσιροί και σοβαροί, αλλά να μην υπάρχουν background στοιχεία τα οποία θα τραβήξουν την προσοχή από εμάς και από το πρόσωπό μας. Το επόμενο λοιπόν, είτε χρησιμοποιείτε template είτε όχι, είτε στις περιπτώσεις που χρησιμοποιείτε διαφορετικά template πέραν αυτών της Europass, είναι το να προσπαθείτε σε κάθε περίπτωση να τονίζετε τα δυνατά σας χαρακτηριστικά, τα δυνατά σας χαρτιά, πάλι για τη συγκεκριμένη θέση για την οποία κάνετε αίτηση. Θα πρέπει δηλαδή σε κάθε βιογραφικό να αναδιαμορφώνετε η ροή της πληροφορίας, και η προτεραιοποίηση ουσιαστικά της πληροφορίας, ανάλογα με το ποια εσείς θεωρείτε ότι είναι τα χαρακτηριστικά στο βιογραφικό σας, τα οποία είναι πιο πιθανό να σας εξασφαλίσουν τη θέση που θέλετε ή το ιδανικό να σας εξασφαλίσουν την πολυπόθητη συνέντευξη. Οπότε πάντα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας, ανάλογα με τη θέση για την οποία κάνουμε αίτηση, τι πρέπει να τονίσουμε. Και θα με ρωτήσετε τώρα ότι πώς μπορούμε να ξέρουμε ποια χαρακτηριστικά θα αντιστοιχούν στη θέση εργασίας. Εδώ θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο και η ίδια η αγγελία. Είναι δηλαδή πάρα πολύ σημαντικό να διαβάζετε πάρα πολύ προσεκτικά την αγγελία αναζήτησης εργασίας, να δείτε οι ίδιοι τι ακριβώς πληροφορία σας δίνουν μέσα σε αυτή την αγγελία και στις περισσότερες περιπτώσεις αναφέρουν ξεκάθαρα και τι ακριβώς ζητούν από το άτομο το οποίο επιθυμούν να προσλάβουν. Οπότε, διαβάζοντας πάρα πολύ προσεκτικά, θα μπορέσετε να αποκρυπτογραφήσετε την αγγελία αυτή και να πάρετε κάποιες πληροφορίες όσον αφορά το πώς θα πρέπει να διαμορφώσετε το βιογραφικό σας. Οπότε είναι ένα πάρα πολύ βασικό στοιχείο να γίνετε και προσεκτικοί, πάντα ανάγνωση των αγγελιών. Και φυσικά το τελευταίο, πάντα ειλικρίνεια πάνω απ' όλα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να προσπαθήσετε να υπερτονίσετε χαρακτηριστικά ή να αναφέρετε δεξιότητες που δεν ισχύουν ή να είστε ουσιαστικά φιδωλοί στο πώς θα παρουσιάσετε την πληροφορία σας. Γιατί σε περίπτωση που θα κληθείτε να παρουσιαστείτε σε μια συνέντευξη, πρακτικά θα συζητήσετε το βιογραφικό σας, θα συζητήσετε την πληροφορία που περιλαμβάνεται στο βιογραφικό σας. Οπότε θα είναι εξαιρετικά άβολο για εσάς το να βρεθείτε προεκπλήξεως, να βρεθείτε δηλαδή να απαντήσετε σε πράγματα τα οποία εν τέλει δεν γνωρίζετε τόσο καλά όσο αναφέρετε στο βιογραφικό. Είτε αυτό είναι κάποιο πρόγραμμα, είτε αυτή είναι μια δεύτερη ξένη γλώσσα, είτε αυτό αφορά τα καθήκοντα που εκτελούσατε σε προηγούμενες θέσεις εργασίας. Επειδή λοιπόν αναλόγως ο recruiter το τι ψάχνει θα επικεντρωθεί σε συγκεκριμένα στοιχεία του βιογραφικού που εσείς μπορεί να μην τα έχετε υπόψη και θα σας ρωτήσει συγκεκριμένα και πολλές φορές απροσδόκητα πράγματα, καλό είναι να είστε απόλυτα σίγουροι για την πληροφορία που έχετε βάλει στο βιογραφικό και να είστε απόλυτα ειλικρινείς όσον αφορά αυτή την πληροφορία. Δεν θέλω να σας απογοητεύω, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Τα βασικά λοιπόν τα οποία θα πρέπει να αποφεύγουμε κατά τη σύνταξη ενός βιογραφικού. Το πρώτο το έχω ήδη πει και δεν ξέρω, θα το τονίσω όσες φορές χρειαστεί, γιατί θεωρώ ότι είναι το πιο βασικό στοιχείο στη σημερινή μας συζήτηση. Ποτέ μα ποτέ να μην χρησιμοποιείτε το ίδιο βιογραφικό για όλες τις θέσεις αγγελίας. Ακόμα και αν σας φαίνονται ίδιες, κοιτάξτε πιο προσεκτικά, θα υπάρχουν πράγματα τα οποία διαφοροποιούνται. Είτε αν όχι με την πρώτη ματιά, όταν θα μπείτε στη διαδικασία να ψάξετε την εταιρεία, να δείτε η θέση για την οποία αιτήσετε, σε ποιο department ανήκει, σε ποιο τμήμα, τι συνήθως καθήκοντα απαιτούνται σε αυτή τη θέση, σε αυτό το τμήμα, θα δείτε ότι υπάρχουν διαφοροποιήσεις, υπάρχουν πράγματα τα οποία μπορείτε να τονίσετε με διαφορετικό τρόπο. Σε μια αγγελία εργασίας μπορεί, παραδείγματος χάρη, να μην σας φανεί σημαντικό να τονίσετε την εθελοντική σας δράση,
Ωστόσο, εάν διαβάσετε πιο προσεκτικά, παραδείγματος χάρη, τις δράσεις της εταιρείας αυτής ή την νοοτροπία της εταιρείας αυτής και το κοινωνικό της μήνυμα, μπορεί να καταλάβετε ότι ίσως η εθελοντική σας δράση να είναι ένα από τα πιο δυνατά σας χαρτιά και κάτι το οποίο θα πρέπει να παρουσιάσετε όχι σαν υποσημείωση στην τελευταία σελίδα του βιογραφικού σας, αλλά να το αναπτύξετε περαιτέρω και να το αναφέρετε πιο σωστά και πιο δυναμικά μέσα στο βιογραφικό σας. Οπότε πάντα ελέγχουμε την θέση αγγελίας, πάντα κοιτούμε την εταιρεία η οποία έχει δημοσιεύσει την αγγελία αυτή. Ψάχνουμε λίγο την εταιρεία, το ιστορικό της, το κοινωνικό της μήνυμα, ποια είναι η αποστολή της και αναλόγως προσαρμόζουμε πάντα και εμείς το δικό μας βιογραφικό. Το επόμενο και το βασικό είναι, πέραν του ίδιου του βιογραφικού, είναι το πώς θα συντάξετε και το ίδιο το email με το οποίο θα την αποστείλετε στο ενδιαφερόμενο άτομο. Είναι πάρα πολύ βασικό λοιπόν να έχετε φροντίσει να σταλεί το βιογραφικό σας από μία διεύθυνση email η οποία θα είναι όσο το δυνατόν περισσότερο επαγγελματική, δεν θα περιλαμβάνει περίεργα ονόματα, περίεργα ακρονίμια και ούτω καθεξής. Δεν θα συντάξετε ένα μήνυμα το οποίο θα έχει περίεργες γραμματοσυρές ή περίεργα χρώματα. Όσο το δυνατόν πιο απλά, πιο λιτά, πιο επαγγελματικά και σωστά. Επίσης, δεν υπάρχει λόγος να γίνεστε υπεραναλυτικοί. Σκοπός είναι να περάσετε την πληροφορία που θέλετε με όσο το δυνατόν πιο άμεσο και κατανοητό τρόπο. Γιατί να έχετε πάντα στο μυαλό σας ότι ένας recruiter λαμβάνει πάρα πολλά email με πάρα πολλά βιογραφικά, οπότε το να του δώσετε υπερβολικά πολλή πληροφορία, είτε στο email σας είτε στο βιογραφικό σας, είναι κάτι το οποίο σίγουρα δεν θα σας βγάλει κερδισμένους, γιατί δεν θα έχει το χρόνο να αφιερωθεί ώστε να το διαβάσει σωστά. Ένα επίσης βασικό πράγμα είναι το να μην αφήνουμε ουσιαστικά κενά, gaps μεταξύ των διάφορων απασχολήσεών μας. Εάν παραδείγματος χάρη είχατε απασχοληθεί σε κάποια εταιρεία ή σε κάποια δουλειά για ένα χρονικό διάστημα και μετά μεσολάβησε ένα αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα που δεν απασχοληθήκατε σε κάποια άλλη δουλειά, μέχρι την επόμενη απασχόλησή σας ή το γεγονός ότι τώρα κάνετε αίτηση, καλό θα είναι αυτό με κάποιο τρόπο να εξηγηθεί. Μπορείτε σε αυτές τις περιπτώσεις να αναφέρετε την εθελοντική σας δράση. Μπορείτε να αναφέρετε κάποια πράγματα που κάνατε part-time, πιθανά. Μπορείτε δηλαδή να αναφέρετε, να μην φαίνεται ουσιαστικά ότι σε αυτό το διάστημα υπήρξατε αδρανείς. Είναι πάρα πολύ βασικό να φαίνεται ότι ακόμα και αν δεν υπήρξε επαγγελματική απασχόληση, υπήρξαν άλλα ενδιαφέροντα, υπήρξαν κάποια εκπαιδευτικά προγράμματα που παρακολουθήσατε. Πιθανά δουλέψατε τις γνώσεις σας πάνω σε μια δεύτερη γλώσσα ή σε ένα λογισμικό ή σε οποιοδήποτε άλλο στοιχείο το οποίο μπορείτε να αξιοποιήσετε, με το οποίο μπορείτε να εμπλουτίσετε το βιογραφικό σας και να το αξιοποιήσετε. Οπότε δεν είναι πολύ καλό να υπάρχουν κενά, γιατί τα κενά αυτά μπορείτε πάρα πολύ εύκολα να τα συμπληρώσετε με πληροφορία η οποία θα λειτουργήσει υπέρ σας. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε συντάξει το σωστό βιογραφικό, το οποίο περιέχει τη σωστή ποσότητα πληροφορίας, περιέχει σωστή ροή πληροφορίας, τονίζει τα δυνατά μας χαρακτηριστικά. Την έχουμε στείλει λοιπόν με ένα πολύ όμορφο και λιτό email στον recruiter και έχουμε λάβει την πολυπόθητη απάντηση ότι το βιογραφικό μας έχει περάσει στο δεύτερο στάδιο επεξεργασίας και ότι πλέον μπορούμε να κανονίσουμε μία συνέντευξη. Υπάρχουν τρία πιθανά σενάρια, ειδικά εν έτη 2020 και με την ασθένεια COVID. Αν δεν γίνει η συνέντευξη πρόσωπο με πρόσωπο, υπάρχει πιθανότητα μια συνέντευξη να γίνει είτε μέσω Skype είτε μέσω τηλεφώνου. Είναι όλα πάρα πολύ πιθανά σενάρια, τα οποία ωστόσο δεν θα πρέπει να σας αγχώνουν, γιατί σε όλες τις περιπτώσεις μπορείτε να έχετε προετοιμαστεί κατάλληλα και να έχετε ήδη κάποια πράγματα στο μυαλό σας, τα οποία θα πρέπει να προσέχετε. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να προετοιμαστούμε σωστά για μια επαγγελματική συνέντευξη και ποιες είναι οι παγίδες που θα πρέπει να αναμένουμε. Το πρώτο πράγμα λοιπόν, προτού παρουσιαστούμε για τη συνέντευξη, είναι πάλι το να έχουμε μελετήσει πολύ προσεκτικά την εταιρεία στην οποία πηγαίνουμε. Είναι πάρα πολύ βασικό να ξέρουμε σε ποια εταιρεία απευθυνόμαστε, αυτή η εταιρεία τι προϊόντα ή υπηρεσίες εμπορεύεται, ποιο είναι το μέγεθός της, ποια είναι η έκτασή της, έχει πάρα πολλά τμήματα, έχει ένα τμήμα, σε ποιο τμήμα θα απασχοληθείτε εσείς, ποια είναι τα καθήκοντα και οι ευθύνες του τμήματος στο οποίο θέλετε να μπείτε. Οπότε θα πρέπει όλα αυτά να τα έχετε στο μυαλό σας για να έχετε και πιθανές και απαντήσεις σε ερωτήσεις που θα λάβετε, αλλά και πιθανές ερωτήσεις.
διότι καλώς ή κακώς κάποια στιγμή θα κληθείτε κι εσείς να κάνετε τις δικές σας ερωτήσεις. Και είναι ένα κομμάτι στο οποίο θα πρέπει να συμμετάσχετε ενεργά. Θα το δούμε και στη συνέχεια. Απλά θέλω να έχουμε στο μυαλό μας ότι πάντα θα πρέπει να είμαστε πολύ σωστά διαβασμένοι και έτοιμοι πριν παρουσιαστούμε για τη συνέντευξη. Το δεύτερο λοιπόν, αφού έχουμε προετοιμαστεί απόλυτα, έχουμε μελετήσει την εταιρεία, ξέρουμε τους ανθρώπους που εργάζονται σε αυτή, ξέρουμε ποιο είναι το κοινωνικό της μήνυμα, ποιος είναι ο σκοπός της. Το δεύτερο είναι να προετοιμαστούμε για ερωτήσεις που λίγο πολύ ξέρουμε ότι θα μας γίνουν. Καλώς ή κακώς υπάρχουν κάποιες πολύ στάνταρ ερωτήσεις στο κομμάτι του HR, οι οποίες έχουν ένα λόγο για τον οποίο γίνονται. Και αυτό είναι καλό γιατί σημαίνει ότι εμείς, αν καταλάβουμε, αν κατανοήσουμε το λόγο αυτό, μπορούμε να τις απαντήσουμε και σωστά και να προετοιμαστούμε σωστά και για αυτές. Πάμε λοιπόν να δούμε μία από τις πρώτες ερωτήσεις, να δούμε τις πιο κοινές παγίδες, τις πιο συχνές παγίδες και πώς μπορούμε να τις αποφύγουμε. Η πρώτη πιθανά ερώτηση που θα σας κάνει ένας recruiter σε μία συνέντευξη είναι το να σας ζητήσει να δώσετε περισσότερες πληροφορίες για το άτομό σας. Να μιλήσετε δηλαδή για τον εαυτό σας. Προσοχή! Όσο φιλικός και να είναι ο recruiter, όσο ευχάριστο και να είναι το κλίμα της συνέντευξης, πρέπει να θυμόμαστε ότι δεν είναι φίλος μας. Δεν τον ενδιαφέρουν δηλαδή τα προσωπικά μας νέα. Αυτό το οποίο θέλει πρακτικά και φυσικά το επόμενο μεγάλο λάθος θα ήταν να περιγράψουμε τον εαυτό μας χρησιμοποιώντας την πληροφορία που υπάρχει ήδη στο βιογραφικό. Την πληροφορία αυτή τη γνωρίζει γιατί έχει ήδη δει το βιογραφικό μας, το έχει μελετήσει, το έχει εγκρίνει και γι' αυτό το λόγο βρισκόμαστε εκεί. Οπότε δεν επαναλαμβάνουμε πληροφορίες που αναγράφονται στο βιογραφικό και σίγουρα δεν δίνουμε προσωπικά μας νέα. Αυτό το οποίο θέλει ουσιαστικά σε αυτή την περίπτωση είναι να αντλήσουμε τις πληροφορίες από το βιογραφικό μας και να τις επεξηγήσουμε λίγο περισσότερο. Να δώσουμε δηλαδή την πληροφορία η οποία ναι μεν αναφέρεται ψυχρά και τυπικά στο βιογραφικό, αλλά δεν έχει το background. Οπότε μπορείτε να αντλήσετε τα δυνατά σας ουσιαστικά στοιχεία από το βιογραφικό και να μιλήσετε αναλυτικά πάνω σε αυτά. Έτσι λοιπόν και θα μιλήσετε εσείς, θα δώσετε μια εικόνα στον recruiter για το άτομό σας, πώς λειτουργείτε σαν άνθρωπος, πώς σκέφτεστε σαν άνθρωπος και η συζήτηση αυτή πάντα θα γίνεται σε επαγγελματικό περιεχόμενο. Οπότε ο recruiter εκείνη τη στιγμή θέλει να δει εάν το άτομο το οποίο έχει μπροστά του και το οποίο του μιλά μπορεί να το εντάξει στο δυναμικό της ομάδας του, της εταιρείας του. Είναι ένα άτομο δηλαδή το οποίο μπορεί να ενταχθεί εύκολα και να αξιοποιηθεί εύκολα μέσα στην εταιρεία του. Αυτό εκείνος έχει στο μυαλό του, οπότε θα πρέπει να του δώσετε κι εσείς αντίστοιχα την εικόνα αυτή. Δεύτερη πολύ συχνή ερώτηση είναι το γιατί κάνατε αίτηση στην εταιρεία μας, γιατί επιλέξατε εμάς, γιατί αυτή τη θέση. Εδώ λοιπόν ήρθε η ώρα να αποδώσουν καρπούς οι έρευνές σας. Όχι ωστόσο παρουσιάζοντας την πληροφορία αυτή σαν να την έχετε απομνημονεύσει. Ο σκοπός δηλαδή δεν είναι να του δείξετε ότι ξέρω τι γίνεται στην εταιρεία, ξέρω ποια είναι η εταιρεία και έχω την πληροφορία αυτή. Αυτό το ξέρει, πιθανά κατανοεί και ο ίδιος ότι θα έχετε αναζητήσει και ερευνήσει την εταιρεία. Αυτό όμως που θέλει να δει στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι εάν έχετε κατανοήσει το σκοπό, το κοινωνικό μήνυμα της εταιρείας, ποιο είναι το mission της εταιρείας αυτής και αν εσείς συμφωνείτε με αυτό το mission και είστε διατεθειμένοι να το υπηρετήσετε τροποντινά, να εργαστείτε προς αυτό. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, δεν θα πρέπει να δώσουμε τη στιγμή πληροφορία, αριθμητικά νούμερα και ούτω καθεξής όσον αφορά την εταιρεία. Θα πρέπει να δώσουμε στον recruiter να καταλάβει ότι έχουμε κατανοήσει ποιος είναι ο σκοπός της εταιρείας, τι πραγματικά θέλει να πετύχει η εταιρεία στην αγορά και ότι είμαστε διατεθειμένοι να αξιοποιήσουμε τις δεξιότητες που έχουμε και οι οποίες φαίνονται στο βιογραφικό μας, έχουμε φροντίσει να τις τονίσουμε, για να το βοηθήσουμε στο να επιτευχθεί αυτό το πράγμα. Οπότε εκεί λοιπόν θα πρέπει να γίνει μια τέτοια σύνδεση ανάμεσα σε αυτό που σκέφτεται εκείνη την ώρα ο recruiter και σε αυτό που πρέπει εμείς να του πούμε για να τον πείσουμε ότι ναι, είμαστε ο κατάλληλος άνθρωπος για αυτή τη θέση και για αυτή την εταιρεία. Όχι για την ίδια θέση σε οποιαδήποτε εταιρεία, για αυτή τη συγκεκριμένη εταιρεία, γιατί συμφωνούμε με το κοινωνικό μήνυμα της εταιρείας αυτής και με αυτό που η εταιρεία θέλει να πετύχει στην αγορά. Επόμενη ερώτηση παγίδα είναι το ποια είναι τα δυνατά και ποια είναι τα δύναμα στοιχεία του χαρακτήρα σας. Εδώ είναι η ερώτηση παγίδα κυρίως όσον αφορά το δεύτερο μέρος, γιατί λίγο πολύ στα δυνατά χαρακτηριστικά ξέρετε τι πρέπει να πείτε γιατί τα έχετε ήδη τονίσει στο βιογραφικό.
έχοντας κάνει και τη μελέτη που είπαμε πριν. Οπότε τα έχετε όλα αναφέρει και είναι πάρα πολύ εύκολο να μιλήσετε και να τα επεξηγήσετε περισσότερο. Η παγίδα εδώ έγκυται στο κομμάτι των αδυναμιών σας. Γιατί οι περισσότεροι μπαίνουμε στο τρυπάκι, αν θέλετε, μπαίνουμε στην διαδικασία να παρουσιάσουμε πλεονεκτήματα ως μειονεκτήματα. Παραδείγματος χάρη είμαι εξαιρετικά οργανωτικός ή είμαι υπερβολικά προσιλωμένος στη λεπτομέρεια. Αυτό δεν έχει κάποιο λόγο να το κάνετε, διότι πλέον κανείς δεν θα το πιστέψει. Είναι τόσο πλέον κοινό και δεν θα έχει κανένα αποτέλεσμα και δεν πετυχαίνει και το στόχο της ερώτησης. Σε αυτή την περίπτωση, ο recruiter δεν θέλει να δει εάν εσείς έχετε κατανοήσει ποια είναι τα σημεία στα οποία υστερείτε, βάσει του βιογραφικού σας και βάσει της εικόνας που έχει από εσάς. Αυτό που μπορείτε να κάνετε για να αποφύγετε τεχνιέντος να δώσετε μια απάντηση η οποία δεν θα λειτουργήσει υπέρ σας, είναι να αναφέρετε αδύναμα χαρακτηριστικά, τα οποία όμως δεν επηρεάζουν εσάς όσον αφορά το πόστο εργασίας για το οποίο κάνετε αίτηση. Και ακόμα καλύτερα μπορείτε να αναφέρετε αδυναμίες που υπήρχαν και τις οποίες έχετε επιλύσει ή είστε στη διαδικασία επίλυσης. Παραδείγματος χάρη, μπορείτε να πείτε ότι είχα πάντα ένα πρόβλημα με τη διαχείριση χρόνου, παραδείγματος χάρη, αλλά το κατανόησα νωρίς και στην προηγούμενη μου εργασία, οπότε ξέρω πλέον ότι πρέπει να διαχειρίζουμε τα πράγματα με αυτόν τον τρόπο και έχω μπει στη διαδικασία να λειτουργώ κατά αυτόν τον τρόπο. Οπότε, ναι, μεν φαινομενικά του δίνετε μία απάντηση ότι ναι, υπάρχει μία αδυναμία, αλλά πρώτον, την έχω ήδη κατανοήσει, ξέρω ποια είναι αυτή και δεύτερον, δουλεύω ήδη πάνω σε αυτή ώστε να την επιλύσω. Οπότε, ναι, μεν του δίνετε την απάντηση που θέλει, αλλά στην ουσία πάλι η απάντηση αυτή λειτουργεί υπέρ σας. Και θα λειτουργήσει πολύ καλύτερα σε σχέση με τον είχατε δώσει ένα αδύναμο χαρακτηριστικό, που στην ουσία δεν είναι αδύναμο χαρακτηριστικό. Γιατί ακριβώς δείχνει ότι έχετε απόλυτη συναίσθηση του ποιοι είστε, κατανοείτε απόλυτα ποια είναι τα δυνατά και τα αδύνατα χαρακτηριστικά σας και ότι έχετε τη θέληση και τη δύναμη πάνω στα αδύναμα χαρακτηριστικά σας να τα δουλέψετε και να μην τα αφήνετε να διαιωνίζονται. Οπότε για έναν recruiter αυτό θα είναι βούτυρο στο ψωμί του, αν θέλετε να μου επιτρέψετε την έκφραση. Είναι κάτι το οποίο θέλει να ξέρει για ένα άτομο το οποίο θα μπει στην ομάδα του. Πάμε να δούμε την επόμενη ερώτηση, παγίδα. Γιατί φύγατε από την προηγούμενη εργασία, γιατί φύγατε λοιπόν από την προηγούμενη εταιρεία σας? Όπως καταλαβαίνετε, εδώ είναι μια περίπτωση όπου σίγουρα δεν θα πρέπει να απαντήσουμε με αρνητικό τρόπο όσον αφορά την προηγούμενη μας απασχόληση. Είτε η λήξη συνεργασίας στην προηγούμενη εταιρεία έγινε με καλό ή κακό τρόπο, αυτό σε καμία περίπτωση δεν αφορά τον recruiter της τωρινής σας θέσης εργασίας και σε καμία περίπτωση δεν τον ωφελεί να το γνωρίζει, γιατί δεν θα σας βοηθήσει και πάλι σε αυτό που θέλετε να πετύχετε. Εδώ σίγουρα θα χρειαστούμε πιο γενικόλογες απαντήσεις. Η πιο σωστή, νομίζω, και τιμή κατ' εμέ, είναι το να πείτε αυτό που και ισχύει και στις περισσότερες περιπτώσεις, ότι πλέον η θέση αυτή δεν σας κάλυπτε για τον ΑΒ λόγο και θέλατε να δείτε κάτι επιπλέον. Θέλατε να δείτε τον εαυτό σας, να δοκιμάσετε τον εαυτό σας και σε αυτό το κομμάτι. Εάν κάνετε αίτηση για κάτι το οποίο είναι διαφορετικό σε σχέση με αυτό στο οποίο εργαζόσασταν πριν. Είτε σε περίπτωση που είναι το ίδιο, ότι θέλετε να δουλέψετε σε μια διαφορετική εταιρεία γιατί θέλετε να δείτε τις προοπτικές που σας δίνει αυτή η εταιρεία, καθώς έχει, παραδείγματος χάρη, πολύ μεγαλύτερο άνοιγμα στην αγορά και ούτω καθεξής. Μπορείτε δηλαδή να δώσετε γενικόλογες απαντήσεις, οι οποίες να μην αφορούν τον προηγούμενο εργοδότη σας, αλλά να αφορούν εσάς και το πώς εσείς είστε στοχοπροσιλωμένοι. Προσιλωμένοι στο να πετύχετε τους στόχους που θέλετε, προσιλωμένοι στην προσωπική σας βελτίωση και στην προσωπική σας εξέλιξη. Και να το παρουσιάσετε το πώς πιστεύετε ότι μπορείτε να το πετύχετε αυτό μέσα από το συγκεκριμένο πόστο, μέσα από τη συγκεκριμένη θέση, στη συγκεκριμένη εργασία. Οπότε πάλι θα έρθει η πληροφορία και θα συνδεθεί πολύ όμορφα στο μυαλό του recruiter και πάλι θα μπορεί να αξιολογεί σωστά αν το άτομο το οποίο έχει απέναντί του είναι ένα άτομο το οποίο θέλει να εντάξει στην ομάδα του. Γιατί πάντα είναι πολύ λογικό ότι θέλουμε στην ομάδα μας άτομα τα οποία επιθυμούν τη βελτίωση, παλεύουν για αυτή, προσπαθούν και είναι διατεθειμένα να κάνουν αυτό που χρειάζεται για να το πετύχουν. Τελευταία και πολύ βασική ερώτηση, παγίδα, το εάν υπάρχουν ερωτήσεις. Οι περισσότεροι από εμάς συνήθως μπαίνουμε στη διαδικασία να αποφύγουμε αυτό το κομμάτι, είτε γιατί το προηγούμενο κομμάτι των απαντήσεων μας έχει φανεί τόσο ψυχολογικά
δύσκολο, οπότε θέλουμε να ανασυντάξουμε τις δυνάμεις μας και να σκεφτούμε, να επεξεργαστούμε το πώς πήγε η προηγούμενη συνομιλία, είτε γιατί πραγματικά εκείνη τη στιγμή δεν μπορούμε να σκεφτούμε κάτι το οποίο θέλουμε να ρωτήσουμε. Το βασικό λοιπόν σε αυτές τις περιπτώσεις είναι πρώτον, αξιοποιώντας τη μελέτη που κάναμε σε πρώιμο στάδιο, να έχουμε ήδη κάποιες βασικές ερωτήσεις, εάν υπάρχουν, όσον αφορά τη θέση εργασίας, παραδείγματος χάρη ποια ακριβώς θα είναι τα καθήκοντα που θα κληθώ να εκτελέσω, τι ακριβώς περιμένετε από εμένα και ούτω καθεξής. Οπότε υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία λίγο πολύ μπορούμε να τα έχουμε στο μυαλό μας ήδη από πριν. Πράγματα τα οποία θέλουμε να ρωτήσουμε και να διευκρινίσουμε. Γιατί πάντα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι δεν αφορά μόνο το να επιλέξει ο recruiter εμάς για αυτή τη θέση, θα πρέπει και εμείς να βεβαιωθούμε ότι όντως μπορούμε να τα επεξέλθουμε σε αυτό. Και ότι όντως έχουμε κατανοήσει τις ευθύνες που συνεπάγεται μια τέτοια θέση εργασίας. Οπότε είναι πάρα πολύ όμορφο και σωστό το να έχουμε μπει στη διαδικασία να ρωτήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερες λεπτομέρειες για το τι θα απαιτηθεί από εμάς. Άλλες πιθανές ερωτήσεις θα μπορούσαν να είναι εάν παρέχεται εσωτερική εκπαίδευση στην εταιρεία. Αν παραδείγματος χάρη κάνουμε αίτηση για ένα πόστο για το οποίο απαιτούνται λογισμικά ή δεξιότητες τις οποίες δεν κατέχουμε, μπορούμε να ρωτήσουμε ότι θα παρέχετε εσείς κάποια εσωτερική εκπαίδευση ή θα πρέπει να το διαχειριστούμε εμείς. Όλα αυτά λοιπόν είναι πράγματα τα οποία μπορούμε να τα ρωτήσουμε για να ξέρουμε και εμείς εκ των προτέρων εάν όντως μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτό στο οποίο πάμε να μπούμε τόσο δυναμικά. Πάμε να δούμε τώρα πώς μπορούμε να διαχειριστούμε συνεντεύξεις σε περιπτώσεις όπου αυτές δεν θα γίνουν πρόσωπο με πρόσωπο, αλλά μέσω τηλεφώνου ή μέσω Skype, που νομίζω στα επόμενα χρόνια θα είναι και το πιο συχνό φαινόμενο, λόγω των συνθήκων. Σε αυτή την περίπτωση τα πράγματα περιπλέκονται, διότι ειδικά στην περίπτωση του τηλεφώνου χάνεται η οπτική επαφή, χάνεται η διαπροσωπική επαφή, το να μπορείς να δεις τη στάση σώματος του άλλου, να δεις το κλίμα που δημιουργείται, να μπορείς να αξιολογήσεις δηλαδή εάν κατά τη διάρκεια της συζήτησης το κλίμα είναι θετικό ή όχι. Φαίνονται δηλαδή λίγο τα πράγματα πιο τυποποιημένα, ωστόσο δεν είναι απαραίτητο να είναι έτσι. Ειδικά στην περίπτωση του τηλεφώνου, που ακριβώς δεν υπάρχει οπτική επαφή, θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι θα βασιστούμε σίγουρα στη φωνή μας, θα βασιστούμε σίγουρα στον τρόπο με τον οποίο θα μιλήσουμε και θα πρέπει να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε το σωστό και το κατάλληλο κλίμα. Το πρώτο πράγμα λοιπόν, ειδικά όσον αφορά το τηλέφωνο που ο χρόνος θα είναι και περιορισμένος, είναι σίγουρα να έχετε μπροστά σας το βιογραφικό σας, με highlighted τα σημεία τα οποία είστε σίγουροι ότι θέλετε να αναφερθούν πάλι στη συνέντευξη. Στην περίπτωση δηλαδή που έχει εγκρίνει πολλά βιογραφικά ο recruiter, εσείς θέλετε στο δικό σας να έχετε κάνει εσείς highlight τα σημεία που θέλετε να είστε σίγουροι ότι θα του μείνουν στο μυαλό. Οπότε σίγουρα αυτό θα πρέπει να το έχετε μπροστά σας. Σίγουρα θα πρέπει να έχει γίνει η απαραίτητη έρευνα και να έχετε προετοιμάσει σαφείς και σύντομες ερωτήσεις που θέλετε να του κάνετε όσον αφορά τη θέση εργασίας. Φυσικά, να μην παρασυρθείτε από τη συζήτηση, να μην μιλάει δηλαδή ο ένας ομιλητής πάνω στον άλλον, να του αφήνετε χρόνο να ολοκληρώσει την ερώτησή του, ακόμα και αν ξέρετε ήδη ποια θα είναι η απάντηση, και φυσικά να μιλάτε αργά. Διότι πάρα πολλές φορές επίσης παρασυρώμαστε στον ενθουσιασμό μας και μιλάμε πάρα πολύ γρήγορα, πάρα πολύ ενθουσιωδώς και η πληροφορία αυτή στο τηλέφωνο χάνεται. Και άμα χάσουμε το συνομιλητή μας στο τηλέφωνο, το κακό είναι ότι δεν θα μπορέσουμε να το καταλάβουμε γιατί δεν θα έχουμε οπτική επαφή. Οπότε, θέλουμε όσο το δυνατόν περισσότερο να διασφαλίσουμε ότι θα έχουμε την αμέριστη προσοχή του για αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα που θα μας αφιερώσει. Σε περιπτώσεις όπου η συνέντευξη θα γίνει μέσω Skype, έχουμε το plus, ότι θα έχουμε και εικόνα στις περισσότερες φορές, οπότε πλέον θα μπορούμε να δούμε το άτομο με το οποίο συνομιλούμε. Αυτό είναι καλύτερο γιατί ακριβώς διασφαλίζει έτσι μια πιο διαπροσωπική σχέση. Υπάρχει μια οπτική επαφή, μπορείς να διαβάσεις το πρόσωπο και τις αντιδράσεις του συνομιλητή σου και να καταλάβεις εάν τον κουράζεις ή όχι. Και εδώ τα βασικά πράγματα είναι το εξής. Πρώτον και πάλι να έχετε μπροστά σας τα απαραίτητα χαρτιά. Πάλι το βιογραφικό σας, με highlighted τα σημεία τα οποία θέλετε, αν δεν αναφέρει ο ίδιος ο recruiter, να αναφέρετε εσείς στη συζήτηση. Να είναι δηλαδή τα χαρακτηριστικά τα οποία θέλετε σίγουρα να έχει στο μυαλό του όσον αφορά εσάς. Φυσικά, οπτική επαφή, πάντα, να μην κοιτάμε πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά το πληκτρολόγιό μας. Θα το διαχειρίζεστε δηλαδή σαν να είναι μία face-to-face συνάντηση. Φυσικά, να είστε όσο το δυνατόν πιο ευχάριστοι, χωρίς αυτό να σημαίνει υπερβολές.
στις αντιδράσεις σας, αλλά να φαίνεστε ότι είστε ένα άτομο ήρεμο, χαμογελαστό, ευδιάθετο, το οποίο θα φτιάξει και τη διάθεση εκείνη τη στιγμή του recruiter, ώστε να σας ακούσει. Θα είναι δηλαδή πιο διατεθειμένος να διαχειριστεί αυτά τα οποία θα του παρουσιάσετε. Φυσικά και στις δύο περιπτώσεις, είτε δηλαδή η συνέντευξη γίνεται μέσω τηλεφώνου είτε μέσω Skype, ένα πολύ όμορφο, δεν είναι απαραίτητο, αλλά είναι ένα πολύ όμορφο στοιχείο το να στείλετε κατόπιν μετά την ολοκλήρωση της συνέντευξής σας, όχι αμέσως, αλλά να στείλετε ένα thank you note, να στείλετε δηλαδή ένα ευχαριστήριο email. Και επαναλαμβάνω, αυτό όχι στα επόμενα 5-10 λεπτά, μία ώρα, αλλά μπορεί να γίνει το πρωινό της επόμενης ημέρας ή όσο το δυνατόν πιο σύντομα τις επόμενες ημέρες, και ουσιαστικά θα λειτουργήσει πάλι πέρι σας, διότι στα διάφορα βιογραφικά πάλι που πιθανά να έχουν προκύψει και να έχουν εξεταστεί στο διάστημα μετά από εσάς, θα είστε σαν reminder το οποίο θα έρθει πίσω στο μυαλό του recruiter και θα του φέρει στο μυαλό τη δική σας συνομιλία και τη δική σας συνέντευξη. Οπότε μόνο καλό μπορεί να κάνει. Δείχνει επίσης ένα άτομο το οποίο θα δείξει ότι είστε άτομα τα οποία δεν κάνουν πράγματα στην τύχη. Δηλαδή δεν είναι ότι κάνετε μια συνέντευξη, δεν σας απασχόλησε περαιτέρω, δεν επανέλθατε ποτέ και αναμένετε νέα. Κάνετε και μια δεύτερη κρούση και από εκεί και πέρα είναι στο χέρι του recruiter να κάνει ουσιαστικά το επόμενο βήμα και να σας καλέσει πιθανά και για μια τρίτη συνέντευξη ή για την τελική πρόσληψη, εάν αυτό είναι το επόμενο βήμα. Οπότε λοιπόν τα πράγματα ελπίζω να σας φάνηκαν απλά, γιατί αυτό ήταν ο σκοπός. Εγώ αυτό που θέλω να έχετε κατά νου είναι ότι πάντα όλοι μας έχουμε δεξιότητες που μπορούν σε κάθε πιθανή θέση εργασίας να είναι αξιοποιήσιμες. Οπότε αυτά σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να μπορούμε να τα αναγνωρίσουμε στον εαυτό μας και να συντάσσουμε το βιογραφικό μας κατά τέτοιο τρόπο ώστε να τονίζονται. Για να έχουμε περισσότερες πιθανότητες να πετύχουμε αυτό που θέλουμε, να έχουμε περισσότερες πιθανότητες για μία συνέντευξη, που είναι και το επιθυμητό. Και φυσικά, όσον αφορά το κομμάτι της συνέντευξης, και πάλι βασικό ρόλο παίζει η σωστή προετοιμασία, βασικό ρόλο παίζει το να μην είμαστε αγχωμένοι όσο αυτό είναι δυνατόν, να είμαστε ευδιάθετοι και να ξέρουμε πού πηγαίνουμε και με τι απαιτήσεις, διότι και εμείς μπορούμε να έχουμε τις δικές μας απαιτήσεις από μία θέση εργασίας. Σωστό. Αυτά λοιπόν από εμένα. Θέλω να μου πείτε πώς σας φάνηκαν, εάν υπάρχει κάτι το οποίο θέλετε να συζητήσουμε περαιτέρω σχετικά με αυτό. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πολύ όλους για τη σημερινή ημέρα. Να έχετε ένα όμορφο απόγευμα και θα τα πούμε σύντομα, ελπίζω. Γεια σας.